Καλημέρα, καλημέρα, λένια μου. Τι κάνετε, πώς είστε? Θα δείτε βίντεο σύντομα, εδώ με τον Μάστορα. Έχουμε χειρουργείο. Ετοιμάσαμε νηστέρια. Δηλαδή δεν ξέρεις πόσο είναι? 56,5 νομίζω. 56 ακριβώς. 56. Κράτα το λίγο. Κάτσε, δεν φαίνεται τίποτα. Έτσι για τη γεύση, όχι εντάξει. Όπως βλέπετε το λαδάκι μάγκες εδώ πέρα είναι χειρότερο από το πετρέλαιο της μαύρης ζώνης. Της μαύρης ζώνης. Κοίτα τα χτυπήματα που έχει. Άχι το εστιάζει μόνο του. Ναι, κάτσε. Βλέπουμε το παλιό. Έχουμε φτάσει σε ένα αρκετά καλό σημείο. Έχουμε λύσει... Αυτό εδώ πέρα δεν ξέρω που πάει. Να ξέρεις, αυτά εδώ δεν ήταν τίποτα συνδεμένα πάνω. Μόνο αυτό εδώ είναι κολοφάκι. Φοράει να πάρει το μάντερ. Εδώ θέλω λίγο να το φτιάξω.
γιατί δεν έχει, όπως βλέπετε, έχει ένα μικρό κενό.
ρε, τώρα έχει ζεσταθεί ρε και ξεκολλάει ρε μαλάκα. Βγαίνουμε.